Γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα από τα έργα μας, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή των Καλαβρίτων, στην ευρύτερη περιοχή των Καλαβρίτων. Πρόκειται για ένα διόροφο, πολύ παλιό κτίσμα, αρχικής κατασκευής του 1830. Θα σας δείξουμε σε αυτό το βίντεο τα βήματα που χρειάστηκαν προκειμένου να φτάσουμε ως εδώ. Έχουμε υποθεμελιώσεις, θεμελιώσεις, αφότου έγιναν οι αποξυλώσεις, αφότου έγιναν οι καθιερέσεις, τα ενέματα και κάποιες άλλες εργασίες. Δείτε στο βίντεο και ενημερωθείτε.